Είχε έρθει από νωρίς με τη φίλη της εδώ στο σπίτι και κάναμε και πλάκα, εδώ ήταν και ο μπαμπάς της και μιλάγαμε και τέσσερις και γελάγαμε και πάει με τη φίλη της μέσα και κάθονται στο δωμάτιό της και κάτσαν αρκετή ώρα και μετά περνάνε από μπροστά μου που καθόμουν και έβλεπα τηλεόραση και μου λέει «Μαμά μου, εμείς θα πάμε μια βολτούλα». «Ε, παιδί μου», της λέω, «εντάξει», μου λέει, «δεν θα αργήσουμε». «Μπορεί να κοιμηθώ», μου λέει, «στη φίλη μου». Και έμεινε εκεί το πράγμα. Δεν ήξερα μετά. Μετά δεν ήξερα. Εγώ κοιμήθηκα μετά. Με πήραν 8.30 ώρα τηλέφωνο. Με πήρε η τροχιά, ναι. Και μου λέει, «έχει γίνει ένα ατύχημα», μου λέει. «Αλλά δεν μπορώ να σας πούμε λεπτομέρειες». Μου λέει, «θα πάω στο τζάνιο κι αυτά». Έγινε ένα ατύχημα, δεν μου λέγανε λεπτομέρειες όμως. «Του πατέρα της πάμε στο τζάνιο. Που να μην πήγαινα. Που να μην πήγαινα». Και μας είπανε ότι το παιδάκι μας δεν είναι ζωντανό. Ότι έγινε ένα τροχαίο και τα τρία άτομα φύγανε. Και μέσα σε αυτά τα τρία άτομα ήταν και το πρικμό στο παιδί. Και εγώ δεν το πίστευα. Λέω, «όχι, όχι», λέω, «κάποιο λάθος θα έχει γίνει», λέω. «Ή μπορεί, μήπως είναι σε κόμμα», λέω. Μας πήγαν κάτω και μας το δείξανε. «Να μην τελευταία, να μην τελευταία, να μην τυχαίνεις καμιά μάνα να φεύγει το παιδί της. Αχ, Παναγία μου, τα παιδιά του κόσμου όλα να τα έχεις γερά». Αχ, το παιδάκι μου 22 χρονών ήτανε, 1η Μάρτη έκανε τα γενεδριάκια του. Όλα καλά ήτανε πάνω του, καλό και άξιο παιδί. Ήτανε προκομμένο παιδί και σπούδαζε και δούλαβε και όλα τα έκανε. Και μας βοηθούσε ψυχολογικά σε ό,τι χρειαζόμασταν. Στεκότανε κοντά μας, κοινωνιολογία στην πάτια σπούδαζε. Στο 4ο έτος ήτανε. Και σε μαγαζί με έπιπλα είχε πιάσει δουλειά. Και τα πάντα δεν σταμάταγε καθόλου. Mm-hmm. Και σε καφετέριες δούλευε και όπου έβρισκε το πουλάκι μου. Από το Λύκειο που ήτανε. Για να μην μας επιβαρύνει, να έχει τα έξοδά της. Παντού το παιδί μου, παντού. Mm-hmm. Όλα ήτανε στήριγμα σε όλα. Ήτανε προκομμένο παιδί άξιο. Να μην πεθάνω άλλα παιδιά εκεί πέρα, να μην κλάψει άλλη μάνα εκεί.